Οι μαζικές απολύσεις, οι ιδιωτικοποιήσεις, το κλείσιμο των μικρομάγαζων δεν είναι προσωρινά φαινόμενα. Μόνο στην πενταετία που πέρα περιτροπής στους 102.000, ένας στους 5 εργαζόμενους να αφήνουμε τους εργαζόμενους ανυποψίαστους να περιμένουν τότε τον αγώνα με αιτήματα που ανακόπτουν τον κατήφορο. Προσφέρω λύσεις στα προβλήματα. Πρέπει να αντιμετωπίσουμε καθημερινά αδειάσουν τα ταμεία για τη σύνταξή μας, ότι δεν μπορούμε να ζήσουμε πια με αυτά που μας δίνουν και να πάνε να ζήσουν αυτοί. Η μοναδική λύση απέναντι σε αυτό το πρόβλημα είναι όλοι αυτοί οι άνεργοι να βγουν στον δρόμο, να αγωνιστούν για δουλειά καταρχήν. Ο λαός ούτε αντέχει, ούτε θέλει να ζει με ψίχουλα. Θέλουμε πίσω τη ζωή μας και θα τη διεκδικήσουμε.